Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς μπορείτε να φτιάξετε αυτό το υπέροχο ψωμάκι ολικής άλεσης. Είναι με μαγιά. Πολύ γρήγορα, πολύ απλά, πολύ εύκολα, πολύ οικονομικά. Και προπάντων πολύ γευστικά. Και να μπορείτε να δώσετε στα παιδιά σας αλλά και στον ίδιο σας τον εαυτό κάτι καλό και υγιεινό. Πάμε λοιπόν μαζί να δούμε τα υλικά και τη διαδικασία εκτέλεσης της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με 300 γραμμάρια χλιαρό νερό. Προσοχή, το νερό πρέπει να είναι χλιαρό και όχι καυτό. Δηλαδή πρέπει το δάχτυλο μέσα να μετρήσετε μέχρι το 10 να το αντέχετε. Αλλιώς θα σας κάψει τη μαγιά. Ελαιόλαδο περίπου στα 40 με 50 ml. Δηλαδή 4-5 κουταλιές της σούπας. 25 γραμμάρια μαγιά. Πριν λερώσω τα χέρια μου, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, το οποίο θα το ρίξω μέσα σε 100 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ξεκινάμε λοιπόν, θα διαλύσουμε τη μαγιά. Και θα προσθέσουμε τα 100 γραμμάρια αλεύρι με το ένα κουταλάκι αλάτι και θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια αλεύρι ολικής άλεσης. Εμένα μου αρέσει να κάνω την εξής παραλλαγή: 50 γραμμάρια νυφάδες βρώμης και 450 γραμμάρια αλεύρι ολικής άλεσης. Δίνει μια καλύτερη γεύση και φυσικά ποιότητα στο ψωμί μας. Άρα λοιπόν, ξαναλέω, 100 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 50 γραμμάρια βρώμη και 450 γραμμάρια αλεύρι ολικής άλεσης. Δεν θα το ρίξω όλο, θα κρατήσω λίγο, γιατί αλεύρι με αλεύρι διαφέρει. Δηλαδή κάποιες φορές μπορεί να το πάρει όλο, κάποιες λίγο περισσότερο, λίγο λιγότερο, ανάλογα. Αυτό βέβαια διορθώνεται. Δηλαδή μπορεί να χρειαστεί να προσθέσουμε επιπλέον νερό ή να χρειαστεί να προσθέσουμε επιπλέον αλεύρι. Θα προσθέσουμε και το υπόλοιπο αλευράκι. Και συνεχίζουμε το ζύμωμα μέχρι να ενσωματωθούν τα υλικά μας. Έχω βρέξει τα χέρια μου και θα κάνουμε αυτό που ονομάζεται γαλακτισμός του ψωμιού. Δηλαδή του δίνουμε το περιθώριο να απορροφήσει την επιπλέον υγρασία που χρειάζεται. Εφόσον το έχουμε ήδη ζυμώσει, θα ξαναβρέξω το χέρι μου. Το βλέπετε εδώ που ασπρίζει το αλεύρι, γι' αυτό λέγεται γαλακτισμός του ψωμιού, αυτή η διαδικασία. Τουλάχιστον έτσι το λέγανε παλιά στα χωριά. Μπορείτε να κάνετε αυτή την συνταγή επί 2 για να έχετε μεγαλύτερη ποσότητα. Αυτή τη στιγμή εμείς έχουμε βάλει 600 γραμμάρια αλεύρι και 300 γραμμάρια νερό, δηλαδή χοντρικά θα βγάλουμε περίπου στο 1 κιλό ψωμί. Εννοείται μπορείτε να κάνετε διπλάσια ποσότητα και να φτιάξετε ένα ωραίο δίκυλο ψωμάκι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Τώρα, η τυπική διαδικασία, αυτό που θα σας πούνε και όλα τα υπόλοιπα κανάλια, είναι να σκεπάσετε με καθαρή πετσέτα, να αφήσετε τη ζύμη να φουσκώσει για περίπου 1 ώρα, στη συνέχεια να τη βάλετε πάνω στον πάγκο, να την ξαναζυμώσετε, να της δώσετε σχήμα καρβελάκι, να τη βάλετε στο ταψί, να ξαναφουσκώσει και να την ψήσετε. Γι' αυτό το λόγο φαντάζομαι και δεν ζυμώνετε ψωμί στο σπίτι, γιατί φαίνεται μαρτύριο κάτι το οποίο είναι τόσο απλό. Εγώ λοιπόν θα σας πω το εξής: όπως είναι η ζύμη είναι εντάξει, είναι μια χαρά, να τη βάλουμε σε ταψάκι, να την αφήσουμε να φουσκώσει το καρβελάκι πλέον
και να το ψήσουμε αμέσως. Έχουμε λοιπόν εδώ ένα ταψάκι και θα στρώσουμε ελαδόκολλα. Θα την κόψουμε και λίγο, δεν χρειάζεται να εξέχει τόσο πολύ. Αυτό εδώ. Θα πάρουμε λοιπόν τη ζύμη μας χωρίς να χρειαστούμε μια καθαρή επιφάνεια στην οποία θα βάλουμε αλεύρι κτλ. Εδώ στον αέρα θα τη φτιάξουμε καρβελάκι. Το βλέπετε? Θα τη βάλουμε στο ταψάκι μας. Θα πιέσουμε από πάνω, βλέπετε? Στη λεκάνη που ζυμώσαμε, λίγο νεράκι, βρέχουμε το χέρι μας και θα κάνουμε ένα απαλό μασάζ στο ψωμί μας. Το βλέπετε? Θέλουμε υγρασία εδώ. Το επόμενο στάδιο, με ένα κοφτερό μαχαίρι, μπορούμε να κάνουμε εδώ έτσι 2-3 χαρακές. Συνήθως στο ψωμί από πάνω βάζουμε σουσάμι. Στο ολικής άλεσης θα προτιμήσουμε να βάλουμε λίγες νυφάδες βρώμης. Το βλέπετε? Και λόγω της υγρασίας θα κολλήσουν αυτές οι νυφάδες, κάποιες τουλάχιστον. Βάζουμε αρκετές, γιατί μην ξεχνάτε ότι θα φουσκώσει, η επιφάνεια θα αλλοιωθεί. Δεν θα μείνει μόνο αυτή η επιφάνεια, θα γίνει διπλάσια η επιφάνεια. Και το καρβελάκι μας είναι έτοιμο. Θα το αφήσουμε λοιπόν σκεπασμένο με πετσέτα σε ζεστό χώρο μέχρι να διπλασιαστεί σε όγκο. Αυτή την περίοδο που είναι χειμώνας και έχει και αρκετό κρύο, μπορείτε να το βάλετε μέσα στην κουζίνα, μέσα στην ηλεκτρική κουζίνα και απλά να ανοίξετε το λαμπάκι. Είναι αρκετή η θερμότητα αυτή, μόνο με το λαμπάκι, για να φουσκώσει το ψωμί μας. Θα περιμένουμε λοιπόν περίπου 1 ώρα για να φουσκώσει. Το καρβελάκι μας, όπως βλέπετε, έχει φουσκώσει και είναι έτοιμο για ψήσιμο. Θα το ψήσουμε λοιπόν με 2 διαφορετικούς τρόπους. Πρώτος τρόπος, στους 200 βαθμούς Κελσίου, προθερμασμένο φούρνο, σταθερή θερμοκρασία για 1 ώρα. Αν όμως θέλετε πολύ τραγανή κόρα, τότε θα κάνετε το εξής. Θα ψήσετε για μισή ώρα σε προθερμασμένο φούρνο στους 220 βαθμούς Κελσίου και έπειτα θα χαμηλώσετε τη θερμοκρασία στους 180 βαθμούς, όπου θα ψήσετε για άλλα 30 λεπτά. Η επιλογή είναι δική σας. Ξαναλέω, ή σταθερά στους 200 βαθμούς για 1 ώρα, ή 30 λεπτά στους 220 και άλλα 30 λεπτά στους 180, αν θέλετε πολύ τραγανή την κόρα. Θα τα πούμε λοιπόν μόλις το ψωμάκι μας είναι έτοιμο. Και το ψωμάκι μας είναι έτοιμο, μόλις το βγάλαμε από το φούρνο. Θα βγάλουμε λοιπόν το ψωμάκι μας και τώρα έχουμε τις εξής 2 επιλογές. Η πρώτη επιλογή, αν θέλετε τραγανή κόρα, θα το αφήσετε όπως είναι να στεγνώσει και να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Αν θέλετε μαλακή κόρα, θα βρέξετε την επιφάνεια με λίγο νερό με ένα πινελάκι και θα σκεπάσετε με την πετσέτα και θα το αφήσετε με τους υδρατμούς να μαλακώσει η κόρα και να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Και τώρα μπορούμε να κόψουμε το ψωμάκι μας. Βλέπετε το εσωτερικό του. Έχει φουσκώσει πάρα πολύ καλά. Και βέβαια τι καλύτερο για ένα τέτοιο ψωμάκι από το να βάλουμε λίγο φρέσκο βούτυρο αγελαδινό. Και φυσικά λίγο μέλι ή μαρμελάδα.
Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Σπιτικό ψωμάκι ολικής άλεσης. Εύκολο, γρήγορο, οικονομικό και υγιεινό. Θα θέλαμε με την ευκαιρία να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι, πατώντας εγγραφή, το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια χαιρόμαστε κάθε φορά να διαβάζουμε τα σχόλια που μας αφήνετε κάτω στο χώρο των σχολείων και να νιώθουμε μέσα από αυτά μια ζεστή και ανθρώπινη επικοινωνία. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.